Αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, χαίρετε. Με λύπη μου παρακολουθώ τους συναγωνιστές που παρουσιάζουν live εκπομπές για τη νέα ταυτότητα, ότι εστιάζουν στην ταυτότητα που θα έρθει για τους ενηλίκους και δεν δίνουν καν την πρέπουσα σημασία για τα παιδιά μας. Παρακολούθησα και του Χρήστου, του Σάλη, το live που έκανε σε κάποια αίθουσα, την ομιλία. Δεν έχει εστιάσει καθόλου στο θέμα των παιδιών. Τα παιδιά μας θα χαραχτούν σύντομα. Ο Μάιος κοντά είναι, 1η Μαΐου. Αγαπητέ Χρήστο, σε παρακαλώ, έχεις πιο μεγάλη απήχηση από μένα, έχεις πιο πολύ κόσμο που σε ακολουθεί. Τόνισε περισσότερο το θέμα αυτών των παιδιών. Θα χαραχτούν τα παιδιά μας από την 1η Μαΐου. Είναι πολύ σοβαρό. Θα τα επιβάλλουν να πάρουν τη νέα ταυτότητα. Με τα τσιπάκια, με τα βιομετρικά, με το δακτυλικό αποτύπωμα, την ειριδοσκόπηση. Φυσικά δεν αντιλέγω. Πρέπει να βλέπουμε και για τους ενήλικες, ναι, αλλά τώρα πρωτεύει το θέμα των παιδιών μας. Πάρα πολλά παιδιά δεν έχουν την παλιά ταυτότητα. Κάποια από αυτά θα γίνουν τώρα 12 χρονών. Υποχρεωτικά το νομοσχέδιο του Μητσοτάκη θα τους δίνει, τους επιβάλλει να βγάλουν τη νέα ταυτότητα. Πρέπει να εστιάσουμε εκεί. Πρέπει να σώσουμε τα παιδιά μας. Οι γονείς, οι πατεράδες, οι μητέρες και οι μητέρες που παίζουν τον ρόλο των πατεράδων που δεν έχουν σύζυγο, αλλά και αυτοί οι πατέρες, οι πατεράδες που έχουν την οικογένειά τους, πρέπει να φροντίσουν για τα παιδιά τους, για τη σωτηρία της ψυχής τους. Ο Πατροκοσμάς μας έλεγε: άνθρωπε, υπαδρεύθεις, έχεις χρέος να φροντίσεις για τη σωτηρία της ψυχής της γυναίκας σου. Έκανες 1, 2, 3, 5, 10 τέκνα. Έχεις υποχρέωση να φροντίσεις και για τη σωτηρία των ψυχών των τέκνων σου. Πρέπει να εστιάσουμε στα παιδιά μας. Είναι υπεράσπιστα και μόνο από μας περιμένουν να τους βοηθήσουμε. Η ταυτότητα, σαν ταυτότητα, καθαρά πια γνωρίζουμε ότι είναι χάραγμα. Είναι χάραγμα διότι, όπως έχουν ανακοινώσει και αυτοί, όποιος δεν έχει την ταυτότητα δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα. Ούτε να αγοράσει, ούτε να πουλήσει, ούτε να μετακινηθεί. Θα είναι ένας περιορισμένος άνθρωπος. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει όμως. Την ελευθερία μας την αφήνουμε στο Θεό εμείς.
Η ελευθερία μας ανήκει στο Θεό. Περιορισμένοι μεν από αυτούς, από τον διάβολο τον ίδιο. Αλλά με την ελευθερία που μας έδωσε ο Θεός, το Θεό θέλουμε. Δεν θέλουμε τους διαβόλους αυτούς. Δεν θέλουμε τα συστήματά τους. Ας τα βάλουν εκεί που ξέρουν τα συστήματά τους. Τι είναι αυτή η ταυτότητα τελικά? Θα έχει το τσιπάκι ούτως ή άλλως, το οποίο μπορεί να μην έχει μπαταρία μέσα, σαν τσιπάκι, αλλά ενεργοποιείται από εξωτερικές πηγές ενεργείας. Θα μπορούν να παρακολουθούν όσους έχουν την ταυτότητα αυτή. Θα ενεργοποιείται το τσιπάκι από τις πηγές ενεργείας, όπως είπα, και θα μπορεί να διαβάζετε, να στέλνονται μέχρι και σε δορυφόρο τα δεδομένα σου και οι κινήσεις που θα κάνεις. Η φωτογραφία είναι ειδική φωτογραφία υψηλής ευκρίνειας που θα αναλύει, θα δείχνει καθαρά την ήρυδα του ματιού. Εδώ έχουμε την ηριδοσκόπηση. Τα βιομετρικά του προσώπου και θα έχει και το δαχτυλικό αποτύπωμα φυσικά. Μπορεί να μην είναι φανή, δεν γνωρίζω, αλλά θα είναι μέσα στη μνήμη από το τσιπάκι. Οι άνθρωποι θα παρακολουθούνται. Όποιος δεν έχει την ταυτότητα, δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα. Τίποτα. Ούτε να περάσει από διόδια, ούτε να μπει σε μάρκετ, ούτε να πάει σε τράπεζα. Δεν θα μπορεί. Ακόμα και στα μάρκετ θα βάλουν συσκευές ανάγνωσης της ταυτότητας, η οποία θα είναι μαζί και τραπεζική κάρτα. Ναι. Όλα θα γίνουν με την ταυτότητα. Και όπως μας λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος στην Αποκάλυψη, στο κεφάλαιο 13, στην παράγραφο 17, δεν θα μπορεί κανείς ούτε να αγοράσει ούτε να πουλήσει εάν δεν έχει το όνομα ή τον αριθμό του ονόματος του θηρίου. Η κάρτα αυτή η καινούργια ταυτότητα θα έχει και το όνομα, ναι, του θηρίου και τον αριθμό του. Θα περνάτε στον δρόμο μπροστά από κάμερες που θα έχουν βάλει, θα αναλύουν τα βιομετρικά και όχι μόνο το προσώπου που έχει η φωτογραφία, αλλά τώρα και όλο του σώματος. Υπάρχει τεχνολογία που τώρα την έχουν στο εξωτερικό στα αεροδρόμια, αλλά σίγουρα και εδώ κρυφά. Ο Μητσοτάκουλας μπορεί να μας την έφερε. Να την έφερε και αυτή. Λοιπόν, που αναλύει τα βιομετρικά όλου του σώματος. Δηλαδή, το τρόπο περπατήματος, θα πω σε γενικές γραμμές, δεν θα τα πω όλα. Την απόσταση των ώμων μεταξύ τους, την απόσταση του λαιμού από πίσω, τη διαμόρφωση των ποδιών, το πώς είναι τα πόδια, αν είσαι δηλαδή ελαφρά στραβοκάνης, αν έχεις ίσια πόδια,
αν είσαι οτιδήποτε από αυτά. Υπάρχουν κάμερες που στην ουσία σε ξεβρακώνουνε και βλέπουνε το σώμα σου. Σαν να χτίνες σχή, ας πούμε. Άρα λοιπόν, εμείς, αν πάρουμε αυτή τη συγκεκριμένη κάρτα ταυτότητα, είμαστε χαμένοι. Είμαστε για κόλαση. Ποιος από εμάς που αγαπούμε και πιστεύουμε τον Χριστό θα δεχτεί να πάρει αυτό το διαβολικό κατασκεύασμα? Είναι δυνατόν να το κάνουμε εμείς? Τι θα κάνουμε? Ευλογημένα βουνά, έλεγε ο πατέρ Κοσμάς. Ευλογημένα βουνά. Ναι. Οπουδήποτε θα φύγουμε για να είμαστε μόνο με τον Χριστό. Και αν χρειαστεί θα πεθάνουμε για τον Χριστό. Ναι. Θα πεθάνουμε και για τον Χριστό αν χρειαστεί. Γιατί τον αγαπούμε. Όπως μας αγάπησε και αυτός, πρέπει να τον αγαπούμε και εμείς. Ξέρετε, και στο κεφάλαιο 14 στην Αποκάλυψη αναφέρει για τους ανθρώπους αυτούς που έχουν χύσει το αίμα τους για τον Χριστό. Μακάρι ανώτεροι όλων των Αγίων, και στην εποχή μας ανώτεροι όλων των μαρτύρων όλων των εποχών. Μας λέγει ο Αββάς Μακάριος, που είδε ένα όραμα για τα έσχατα χρόνια. Μας λέγει τον Χριστό, Χριστέ μου, γιατί πριν από μένα έχεις βάλει πόρνους, μυχούς, μέθησους, πόρνες και όλους τους αμαρτωλούς? Γιατί στα έσχατα θα ισχύει μόνο το βάπτισμα του μαρτυρίου. Όσοι μαρτυρήσουν για τον Χριστό θα βαπτιστούν στο αίμα τους και δεν θα υπάρχει καμία αμαρτία πάνω τους. Και απαντάει ο Χριστός στον Άγιο Μακάριο. Εσύ, λέει, Μακάριε, επάλεψες με τον νοητό διάβολο στα δικά σου χρόνια. Αυτοί εδώ θα παλεύουν με τον αληθινό διάβολο. Τόσο δύσκολη θα είναι η εποχή μας. Θα έχουμε τον διάβολο να μας χτυπάει συνεχώς. Και ανθρώπους που έχουν πίστη και θέλουν να είναι με τον Χριστό, τους χτυπάει συνεχώς. Τους χτυπάει. Αλλά πάντα μέχρι εκεί που επιτρέπει ο Θεός, σύμφωνα με τη δύναμη του κάθε ανθρώπου, επιτρέπει ο Θεός. Γιατί ο διάβολος παρίστατος στο Θεό πηγαίνει και του ζητάει να κάνει ό,τι να κάνει σε κάθε άνθρωπο. Δεν το κάνει από μόνος του ποτέ. Δεν έχει αυτό το δικαίωμα. Και ο Θεός του επιτρέπει σύμφωνα με την δύναμη του κάθε ανθρώπου μέχρι εκεί να φτάσει. Να μην ξεπεράσει τη δύναμη του ανθρώπου. Καταλαβαίνετε λοιπόν. Και εδώ την αγάπη του τριαδικού μας Θεού για το πλάσμα του δεν επιτρέπει παραπάνω τίποτα.
Τίποτα. Μόνο σύμφωνα με τη δύναμη του κάθε ανθρώπου. Γνωρίζω ανθρώπους γύρω μου. Γνωρίζω ανθρώπους που οι γονείς του εμβολιάστηκαν, αδέρφια που ασχολούνται με διάφορα σατανικά, σύζυγος, γυναίκα ή άντρας που αμφισβητεί όλα αυτά τα της πίστεως και δεν θεωρεί ότι μπορεί να γίνουνε, ή και είναι εντελώς ηλιστής κάποιος από ένα ζευγάρι ή από μια οικογένεια που φοβάται να μην χάσει το σπιτάκι του, μην χάσει τα καλούδια του και δεν δίνει σημασία για τα του Θεού. Δεν δίνει σημασία να ανεβάσει την ψυχή του κοντά στο Θεό. Αφήνει την ψυχή του εγκλωβισμένη στο χωμάτινο σώμα, να κουμαντάρει το σώμα την ψυχή και όχι η ψυχή το σώμα όπως πρέπει. Αυτός ο λεγόμενος λογικός νους που είναι η ψυχή μας, ο νους του Θεού που είναι συνδεμένος με το Θεό, πρέπει να κουμαντάρει τους άλλους δύο νόες, και το θυμικό και τον επιθυμητικό. Δεν μπορεί να μας κουμαντάρει ο επιθυμητικός να επιθυμούμε να έχουμε τα καλούδια μας εδώ. Εδώ θα μείνουν όλα. Δεν θα πάρουμε τίποτα μαζί μας. Μόνο την ψυχή μας θα πάρουμε. Και μαζί θα πάρουμε τις πράξεις μας και την πίστη μας, τις αμαρτίες μας και τις καλοσύνες μας. Και με αυτές θα κριθούμε. Δεν θα πάρουμε τίποτα. Τα σάβανα, αγαπητοί μου, δεν έχουν τσέπες. Δεν έχουν τσέπες. Ούτε καν ένα κομματάκι πλούτου δεν μπορούμε να πάρουμε. Ο πλούτος μας είναι η ψυχή μας. Και εκεί πρέπει να εστιάσουμε. Έλεγε ο Χριστός, το γράφει στο Ευαγγέλιο, τι ωφελεί να κερδίσεις τον κόσμο όλο και να ζημιωθείς την ψυχή σου? Τι να το κάνεις? Τι να το κάνεις? Αύριο μεθαύριο πεθαίνεις. Θα τρέξουν όλοι τώρα να πάρουν την καρτούλα, να περάσουν καλά, όπως κάνανε και με τα εμβόλια. Φοβήθηκαν. Φοβήθηκαν με τα εμβόλια. Φοβήθηκαν μην πεθάνουν ή μην εγκλωβιστούν μέσα και δεν μπορούν να πάνε να διασκεδάσουν ή χάσουν τη δουλίτσα τους. Με δικαιολογίες, φτηνές δικαιολογίες. Όλοι τους. Φτηνές δικαιολογίες. Δεν κοίταξαν την ψυχή τους. Τρέξανε να κάνουν το εμβόλιο μόνο και μόνο για τα κοσμικά, για τον κόσμο τούτο. Είχα γράψει από το 18. Όσοι ξέρετε, εγώ βίντεο δεν έκανα από τότε, τώρα ξεκίνησα. Είχα γράψει όμως από το 18. Λέω, αδελφοί μου, εγώ δεν δέχομαι κανένα εμβόλιο. Δεν δέχομαι κανένα εμβόλιο. Ούτε καν της γρίπης. Γιατί έχω ιατρό τον Θεό μου. Δεν έχω κάνει κανένα εμβόλιο. Δεν έχω φορέσει ποτέ μάσκες. Δεν έχω κάνει ποτέ τεστ. Και ήμουνα ο μόνος στο τόσο πλήθος που ήμασταν μέσα σε εκείνο το Δήμο που εργαζόμουν, που έκανα μήνυση στο Δήμο
για τις υποχρεωτικότητες. Φυσικά δεν περίμενα και τίποτα. Δεν περίμενα και τίποτα. Το σύστημα μαζί τους. Αθώωσαν αυτούς που μείνησα εγώ και μου στείλαν στην εφορία τα δικαστικά έξοδα. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Δεν υπάρχει τίποτα. Όλο το σύστημα είναι σάπιο. Σάπιο. Τρισάθλιο. Τρισάθλιο. Όλους τους κυβερνάει ο διάβολος. Από πρωθυπουργό μέχρι τον τελευταίο κλητήρα. Όλοι του διαβόλου είναι. Όλοι. Ανεχόμαστε τον κάθε Μητσοτάκη ή τον κάθε Τσίπρα ή οποιοδήποτε αλητήριο που πέρασε μέχρι τώρα να μας κουμαντάρει. Να μας κουμαντάρει. Να βγάζει νόμους αντίχριστους. Και δεν κάναμε τίποτα. Και τώρα μας βάζει υποχρεωτικά για τα παιδιά μας με το που θα γίνουν 12 χρονών να τα βγάλουμε ταυτότητα. Όχι. Όχι. Να σφραγίσουμε τα παιδιά μας. Όχι. Μακριά από την ταυτότητα αυτή. Μακριά. Είναι του διαβόλου. Είναι σφράγισμα του Αντιχρίστου. Και δεν είναι μόνο η ταυτότητα αυτή, το σχέδιο. Δεν είναι μοναδικό το σχέδιο. Δεν είναι μοναδικό. Είναι και ο αριθμός, ο προσωπικός αριθμός. Που όπως δήλωσαν και οι υπουργοί και οι υφυπουργοί ψηφιακής διακυβέρνησης, ανάθεμά τους και δεν ξέρω και τα ονόματά τους, ανάθεμα να έχουν, δεν τους ενδιαφέρει αν θα είναι ο αριθμός στην ταυτότητα σε αυτούς που δεν έχουν πάρει ήδη ή αν θα είναι στο κινητό. Και το κινητό, ναι, και το κινητό, μόλις βάλεις τον αριθμό μέσα θα γίνει η ταυτότητά σου. Και ήδη πολλοί από εσάς έχουν τραπεζικές κάρτες μέσα. Μην τυχόν και χάσουν την καρτούλα τους, τα βάζουν και στο κινητό. Και πάνε με το κινητό και σαρώνουν το μηχάνημα στα μάρκετ ή οπουδήποτε. Και δεν τρέπονται λίγο. Όλοι αυτοί δεν τρέπονται που δίνουν δύναμη στον Αντίχριστο με αυτό που κάνουν. Και μερικοί το παίζουν και χριστιανοί Ορθόδοξοι από αυτούς. Δίνουν δύναμη στον Αντίχριστο συνεχώς. Συνεχώς και δεν μιλάει και κανείς. Όλοι σιωπούν. Πού είστε ρε? Πού είστε ρε παπάδες? Πού είστε? Βγείτε έξω. Βγείτε έξω. Μοναχοί. Βγείτε από τα μοναστήρια σας. Διδάξτε τον κόσμο την αλήθεια. Φωνάξτε. Οδηγήστε τους. Κανένας ρε. Κανένας. Ένας χερουβίμ που εγώ δεν το θεωρώ και στην ουσία χειροτονημένο. Ένας χερουβίμ. Σας βάζετε γυαλιά όμως. Έστω και κουτσά στραβά, κάνει αυτό που μπορεί να κάνει. Και δεν είναι χειροτονημένο σωστά, ναι.
Άντε και ένας Χρήστος Σαλής. Και ακόμα κανένα δυο που πιο πολύ ασχολούνται με θέματα που άπτουν το κοσμικό, με τα εμβόλια και με αυτά. Πώς είναι, μετρημένοι στα δάχτυλα. Μετρημένοι στα δάχτυλα. Ναι, παραδέχομαι ότι τα παιδιά αυτά και ο Χρήστος και ο Χερουβίμ κάτι κάνουν. Ναι. Προσπαθούνε να αφυπνίσουν τους ανθρώπους, να μην δεχτούν όλα αυτά. Οι άλλοι τι κάνουν? Οι άλλοι τι κάνουν? Οι παπάδες. Στα 5 άτομα πάνε στην εκκλησία τους μέσα, άντε μπορεί να πούν 5 πράγματα. Να πούνε. Έξω ρε βγείτε, στους δρόμους. Προκαλεί αγανάκτηση όλο αυτό. Και σε μένα και σε πολλούς από εσάς. Που δεν έχετε κάποιον να σας ποδηγετήσει. Να τον ακολουθήσετε. Ποιμένες είστε ρε. Παπάδες. Ποιμένες είστε. Και δεν μιλάω για το νέο. Δεν μιλάω για το νέο. Εκεί δεν είναι ποιμένες. Εκεί είναι άστα, να μην πω, διαβολικά κατασκευάσματα. Διαβολοεκκλησία. Εκκλησία του διαβόλου είναι το νέο. Δεν είναι εκκλησία του Θεού. Μιλάω για τους άλλους. Στο Πάτριο ρε παιδί μου. Βγείτε έξω ρε. Βγείτε έξω. Φωνάξτε. Μαζέψτε τους ανθρώπους. Πείτε τους. Μην τα πάρετε αυτά. Είναι σφράγισμα. Τι κάνετε? Σφράγισμα και χάραγμα μαζί. Πώς θα γίνει το χάραγμα στην ουσία, Μας έχουν πει οι Άγιοι. Όταν θα έρθει ο Αντίχριστος, που σύντομα θα έρθει, θα πει τους ανθρώπους αυτούς, ελάτε πουλάκια μου σε μένα. Δικοί μου είστε. Μόνοι σας δεχτήκατε να έρθετε σε μένα. Και τότε θα δοθεί. Και τότε θα δοθεί το τελικό χάραγμα από αυτόνα. Πώς θα γίνει? Με τεχνολογία. Ευχαριστώ γέροντά μου. Γυραίοι δεσποτάδες του παλαιού λένε μην ακούτε παραμύθια της Χαλιμάς, πηγαίνετε και πάρτε την ταυτότητα. Ευχαριστώ που μου το υποδεικνύεις. Ναι, όντως, έχεις δίκιο. Αγαπημένε μου γέροντα, έχεις δίκιο. Ναι. Ναι. Αυτοί σέρουν τους ανθρώπους στον Αντίχριστο. Οι γυραιοί δεσποτάδες του παλαιού, όπως μας λες. Ναι, όντως. Αδιάφοροι. Να μην πω τίποτα παραπάνω, γιατί γνωρίζω πάρα πολλά. Να μην πω και για τη ζωή τους. Τι κάνουνε. Και ότι ο καθένας από αυτούς έχει διαβατήρια και έχουν πάρει και τις κάρτες. Και ότι σε κάθε ενορία που πάνε γεμίζουν τσέπη τους με λεφτά. Ναι, και από το παλιό. Εργάτες του Μαμονά. Φεύγουν με λεφτά. Σοβαρά μιλάμε. Τους είπε ο Χριστός να παίρνουν λεφτά. Τέτοια εντολή έχουνε. Άντε με το νέο η διαβολοεκκλησία τους πληρώνει. Αλλά και πάλι δεν χορταίνουν. Έχουν το χέρι απλωμένο.
Απλωμένο το χέρι. Δώσε κι άλλα μπαρμπά. Δώσε. Όπως έλεγε η συγχωρημένη γιαγιά μου, άρπα λουκανίκα ρίξει στη μανίκα. Έτσι κλέβανε. Έτσι. Άρπα λουκανίκα ρίξει στη μανίκα. Ναι, όντως. Και του Παλαιού πήγαν κατά διαβόλου. Πάνε κι αυτοί. Λοιπόν, να πούμε τώρα το πώς θα γίνει το τελικό χάραγμα. Όταν θα τους πει ο Αντίχριστος, ελάτε πουλάκια μου, μόνοι σας ήρθατε σε μένα, ελάτε τώρα να σας το δώσω. Θα γίνει μέσω τεχνολογίας, βασικά. Θα γίνει μέσω τεχνολογίας. Μέσω των συχνοτήτων. Και αφού γνωρίζουνε ποιοι θα έχουνε επάνω τους, είτε με το κινητό, είτε με την ταυτότητα, είτε με το διαβατήριο και όλα αυτά όσα έχω προαναφέρει, ποιοι είναι, τότε θα τους δοθεί το τελικό χάραγμα. Τι θα γίνει με το τελικό χάραγμα? Ποιο είναι το τελικό χάραγμα? Κατ' εμέ, αν θέλετε με πιστεύετε, το τελικό χάραγμα είναι να δημιουργηθεί τσιπάκι στον εγκέφαλο του ανθρώπου. Ναι, και μάλιστα μπροστά. Εδώ, όπως λένε, στο μέτωπο. Χρησιμοποιώντας την τεχνολογία και τα nanobots που έχουν όλοι οι άνθρωποι μέσα. Αλλά δεν μπορούν να επεμβούν σε αυτούς που δεν θα δεχτούν την ταυτότητα ή όλα τα άλλα. Δεν τους το επιτρέπει ο Θεός. Μας ψεκάζουν συνεχώς με τέτοια, με γραφένια, με νανορομπότ και τέτοια. Όλοι μας έχουμε μέσα μας. Αλλά αν δεν πάρουμε αυτά που μας δίνουνε, δεν μπορούνε να μας στοχοποιήσουνε. Καταλάβετε το, άνθρωποι. Δεν μπορούνε. Δεν το επιτρέπει ο Θεός. Γι' αυτό δεν πρέπει να φοβόμαστε. Γιατί μερικοί μου λένε, να, μας ψεκάζουνε. Όχι. Εκεί που θέλει ο Θεός, δεν μπορεί να νικήσει κανένας άλλος. Όπου βούλεται Θεός, νικέται φύσεως τάξης. Δεν μπορεί να μας πειράξει κανένας, αν δεν πάρουμε όλα αυτά. Λοιπόν, θα δημιουργηθεί τσιπάκι στον εγκέφαλο, στην επίφυση. Σας το λέω από τώρα. Και όλη η ιστορία με τις βλακίες μπατονέτες στη μύτη, με τα δηλητήρια μέσα, ήτανε για να καταστρέψουν την άμυνα του ανθρώπου, γιατί η επίφυση είναι αυτή που κρατάει το λογικό νου μέσα της. Και είναι αποδεδειγμένο και ιστορικά και ιατρικά. Ιστορικά, όλους τους δούλους στην Αίγυπτο, στην αρχαία Αίγυπτο, τους χαλάγανε με εργαλεία την επίφυση για να μην μπορούν να εξεγερθούν. Αποδεδειγμένο. Και τα συγκεκριμένα δηλητήρια που είχαν στην πατονέτα αυτή ήτανε για να χαλάσουν την επίφυση και να αμβλύνουν την άμυνα του ανθρώπου. Να μην είναι κοφτερή η άμυνά τους, να μην είναι κοφτερό το μυαλό τους. Αυτό θέλουνε. Λοιπόν, έτσι λοιπόν, δεν φοβόμαστε εμείς ό,τι μας έχουν ψεκάσει και ό,τι έχουν καταπιεί. Δεν τα φοβόμαστε. Ο ιατρός μας είναι ο Θεός. Εδώ. Ο Χριστούλης μας. Ο Χριστούλης μας. Εδώ. Δεν θα το επιτρέψει αυτό σε εμάς. Σε αυτούς όμως που θα πάρουν τα συστήματα θα το επιτρέψει. Και γι' αυτό έχουν βγάλει και το 5G και αλλού έχει περάσει το 6G. Ακόμα πιο καινούριο. Εμείς όμως δεν φοβόμαστε. Αυτή η τεχνολογία είναι που θα
χρησιμοποιηθεί μέσω των συχνοτήτων. Οπότε, αδελφοί μου, αδελφοί εν Χριστώ, δεν δεχόμαστε τίποτα. Ούτε προσωπικό αριθμό, ούτε ταυτότητα. Έχουμε ταυτότητα. Εμείς τουλάχιστον έχουμε. Και τα παιδιά μας τα έχουμε εμείς επάνω μας όσο είναι μικρά και δεν χρειάζεται ταυτότητα. Πιστοποιούμε εμείς ποιο είναι το παιδί μας. Γιατί να μας απεχρεώνουν? Όχι, δεν θα τα πάρουμε. Και αν θελήσουν να δώσουν στα παιδιά μας, θα τα εξαφανίσουμε τα παιδιά μας. Να μην τα βρίσκουν. Θα είναι ντροπή του κάθε γονέα να αφήσει το παιδί του να σφραγιστεί. Διπλή κόλαση θα είναι. Διπλή. Πιο βαθιά. Πιο βαθιά στην κόλαση. Τα παιδιά μας τα έδωσε ο Θεός για να τα τραβήξουμε στον δρόμο του Θεού. Ο κάθε γονέας είναι υποχρεωμένος να νοθετεί τα παιδιά του. Να τα νοθετεί προς την πορεία του Θεού. Υποχρεωμένος είναι. Αλλά με τα κοσμικά και με όλα αυτά άφησαν τα παιδιά τους και πιστεύουν ότι αγοράζοντάς τους το καλό το κινητό ή τα ωραία τα ρούχα ή να τα αφήνουν να κάνουν οτιδήποτε, κάνουν κάτι καλό για τα παιδιά τους. Τίποτα δεν κάνουν. Τίποτα δεν κάνουν. Εντελώς τίποτα. Τα στέλνουν και αυτά στην κόλαση. Μεγαλώνοντας τα παιδιά τους θα κολλαστούν και αυτά. Ας συνεχίσω λοιπόν με το τελικό χάραγμα. Σας τα λέω, δεν ξέρω πώς με πιστεύουν. Πολλοί θα με πούν και τρελό. Δεν με ενδιαφέρει. Όλη μου τη ζωή την έζησα σαν τρελός. Έτσι με έλεγαν πάντα. Όταν τους έλεγα τέτοια, αυτά με λέγαν. Και δεν με ενδιαφέρει. Όποιος θέλει ακούει. Είτε με πουν τρελό, είτε με πουν οτιδήποτε, δεν με ενδιαφέρει. Τα παιδιά μας πρέπει να τα προφυλάξουμε. Τώρα, ναι, όντως αυτό θα είναι το τσιπάκι. Και τα διαβατήρια που μερικοί τα βγάζουν και αθώα και η φωτογραφία τους είναι με βιομετρικά και τσιπάκι έχουνε. Και μάλιστα μερικοί από αυτούς τρέχουνε με το διαβατήριο στους Αγίους Τόπους, περνάνε από τα συστήματα των Εβραίων και δεν τρέχει κάστανο. Το ότι τους παρακολουθούν τα βιομετρικά τους, το ότι μπαίνουνε στον Εβραίον τη λίστα που είναι η αρχική του Αντιχρίστου. Στα συστήματα των Εβραίων μπαίνουν τα βιομετρικά τους και όλα αυτά δεν ενδιαφέρονται. Παπάς παλιομερολογίτης, να τους κάνει ο Θεός παλιομερολογίτης τέλος πάντων, του Καλλινίκου, άλλοι κι αυτοί, να προτείνει στους ανθρώπους κάθε χρόνο, προσέχετε τα διαβατήριά σας, αν έχει παλιώσει αλλάξτε το για να πάμε στους Αγίους Τόπους. Τα κονομάς, παπά. Να μην πω και το όνομά σου τώρα. Πολλοί το ξέρουν γιατί έβλεπαν την κόντρα που είχαμε αυτόνα. Το μικρό του είναι Ευθύμιος. Λοιπόν, τα κονομάς, παπά.
Παίρνεις από τα γραφεία μίζες. Τις σκονόμαστε όλοι. Δεν είναι αθώο το διαβατήριο. Ούτε το διαβατήριο είναι αθώο. Λοιπόν, έχουμε και λέμε τώρα να πάμε στην άλλη την παράμετρο. Να πάμε στα εμβόλια και τους εμβολιασμένους. Εδώ είναι το μεγάλο ζουμί της υπόθεσης. Εδώ είναι το μεγάλο ζουμί. Όλοι αυτοί που δέχτηκαν, όπως είπα και πριν, να εμβολιαστούν για τους λόγους που προανέφερα, ήδη είναι γεμάτοι μέσα τους με νανομπότς. Νανορομπότ. Γεμάτοι μέσα τους. Γεμάτοι. Εκτός των άλλων που θα αναφέρω αργότερα. Λοιπόν, αυτά όλα ελέγχονται μέσω ραδιοσυχνοτήτων. Γιατί ξέρετε, όταν στέλνετε μια συχνότητα, μέσα της μπορεί να ενσωματωθεί οποιαδήποτε εντολή θέλουν να τη στείλουν κάπου. Όπως στέλνει τη μουσική, παράδειγμα στο ραδιόφωνο, στη διαμόρφωση της συχνότητας, τα FM ας πούμε, παράδειγμα, τη στέλνουν και μέσα στη συχνότητα υπάρχει και η μουσική. Έτσι ακριβώς είναι και οι τωρινές συχνότητες με 5G και 4G και 5G και τις πιο μεγάλες. Θα πάρουν εντολή, όπως είπα και πριν, τα νανορομπότ να φτιάχνουν και σε αυτούς. Αυτοί τα έχουν μπόλικα. Και σε αυτούς να φτιάξουν τσιπάκι στην επίφυση. Αυτοί δεν χρειάζεται ούτε να πάρουν ταυτότητα τώρα, σας το λέω να το ξέρετε. Δεν χρειάζεται ταυτότητα. Είναι ήδη δική τους. Και όσοι μ' ακούνε και έχουν εμβολιαστεί, να μην παραμυθιάζονται. Να μην παραμυθιάζονται. Είναι ήδη το αντιχρίστο. Δεν μ' αρέσει που το λέω και εγώ λυπάμαι, αλλά είναι ήδη. Και όχι μόνο αυτοί, και αυτοί που έχουν σχέσεις με εμβολιασμένους, ερωτικές. Και αυτοί, και να μην έχουν από τον αέρα νανορομπότ, τα παίρνουν μέσω του αίματος. Και μην λέτε ότι λέω παραμύθια. Ξέρετε διαστάσεις των νανορομπότ πόσες είναι, Είναι από 1 μέχρι 10 μικρόμετρα. Όσοι πήγαν σχολείο και κάνανε και φυσική και οτιδήποτε, θα γνωρίζουν πόσο είναι το μικρόμετρο. Το πούμε αλλιώς, είναι μίλι, μικρο, νάνο, πίκο. Αν τα θυμάστε. Λοιπόν, είναι από 1 έως 10 μικρόμετρα. Ξέρετε πόσο είναι αυτό? Το 1 μικρόμετρο ξέρετε πόσο είναι? 1 εκατομμυριοστό του μέτρου. Καταλαβαίνετε πόσο μικρά είναι? Σχεδόν σαν τους ιούς. Ναι, τα νανορομπότ είναι από 1 μέχρι 10 μικρόμετρα. Και οι ιοί είναι από 0,25 μικρόμετρα έως 0,25. Είναι μικρή στην ουσία διαφορά. Είναι λίγο μικρότερα οι ιοί. Ναι, αλλά τόσο μικρά που είναι τα νανορομπότ κυκλοφορούν άνετα μες στο αίμα και βγαίνουν σε εκκρίσεις των υγρών
των ανθρώπων και μπορούν να πειράσουν και αλλού σε άλλους ανθρώπους. Σας τα έγραφα από την αρχή ότι προσέχετε, μην κάνετε σχέσεις με εμβολιασμένους. Προσέχετε. Όλα όσα τους έχουν βάλει θα περάσουν και σε εσάς. Τα έχω γράψει πολλές φορές. Όσοι είστε φίλοι μου χρόνια στο Facebook θα τα ξέρετε. Εκτός των άλλων έχουν τη λουσιφεράση μέσα τους. Η λουσιφεράση είναι μια ουσία που έχει και η πηγολαμπίδα, η κολοφωτιά όπως λέμε στα χωριά μας, που φωτίζει ο κόλος είναι δηλαδή, και φέγγει όταν πέσει πάνω της, ειδικά η περιόδης ακτινοβολία. Για σκεφτείτε λίγο, γιατί βάλανε στις μεγάλες πόλεις, αλλάξαν τις λάμπες όλες και βάλανε λάμπες με ένα ελαφρύ μπλε φωτισμό. Γιατί το κάνουν αυτό? Τους πειράζει ο φωτισμός ο άλλος που είχε ο άσπρος, ο κανονικός? Δεν ξέρετε γιατί? Γιατί μέσα από τις κάμερες θα ξεχωρίζουνε στον κόσμο που θα κυκλοφοράει πέρα δόθε ποιοι είναι δικοί τους εμβολιασμένοι και ποιοι δεν είναι. Δεν θα μπορεί να κινηθεί κανείς ανάμεσα στους ανθρώπους, τους μετανθρώπους, που δεν θα έχει μέσα το λουσιφεράσι. Θα το καταλαβαίνω κατευθείαν με τις κάμερες. Και μάλιστα τώρα με την τεχνητή νοημοσύνη που φτάνουν κλάσματα του κλασμάτου το δευτερολέπτου για να αναλύσουν τέτοιες καταστάσεις. Καταλαβαίνετε τι θα γίνει. Δεν θα μπορεί κανείς να βγει, να περπατήσει, να πάει κάπου, ρε παιδί μου, ανάμεσα στους εμβολιασμένους. Δεν θα φέγγει αυτός στην κάμερα, θα τον πιάνουνε. Τους υπόλοιπους που δεν είναι εμβολιασμένοι θα τους πιάνουνε όταν δεν θα έχουν ταυτότητα και οτιδήποτε άλλο από αυτά που ανέφερα πριν. Γιατί και αυτά θα παρακολουθούνται. Ένα άλλο κακό πάλι που κανείς σας δεν το έχει καταλάβει, δεν το δώσατε βάση, είναι που ο Μητσοτάκης έχει δηλώσει ότι ακόμα και σε πιο απομακρυσμένο χωριό της Ελλάδος θα μπορεί να βλέπει τους ανθρώπους τι κάνουν, τι γίνεται μέσω τεχνητής νοημοσύνης. Πώς? Έχει βάλει παντού κάμερες? Όχι. Όχι. Και πάλι με δική μου ευθύνη θα το πω αυτό και όποιος θέλει το πιστεύει. Θεωρώ ότι τα νανορομπότ θα μπορέσουν να προσκοληθούν στο οπτικό νεύρο, να διαβάζουν τις πληροφορίες του ματιού πριν πάει στον εγκέφαλο και να τα στέλνουν στα διάφορα κέντρα που θα έχουν αυτοί. Το ίδιο θα γίνεται και με τα αυτή. Στο ακουστικό νεύρο θα τα αναλύουν και θα τα στέλνουν και αυτά όλα. Ορίστε πώς θα γίνονται κάμερες. Ποιους θα χρησιμοποιήσει για κάμερες? Τους εμβολιασμένους. Και μην μου λέτε όχι. Και μην μου λέτε όχι. Γιατί αν βλέπατε όλοι αυτοί ανιχνεύονται με το Bluetooth του κινητού. Δεν το ξέρετε αυτό, Μερικοί θα πούνε, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Κι όμως το έχω κάνει πολλές φορές και εγώ και άλλα παιδιά που ασχολούνται με αυτά.
και σου βγάζει ένα κωδικό σαν να είναι οικιακή συσκευή. Το καταλάβατε? Μόνο που δεν μπορείς να κάνεις σύνδεση εσύ με το Bluetooth. Αυτοί όμως μπορούν. Με τη δική σου τεχνολογία. Και μάλιστα, το έχω διαπιστώσει αυτό, τους ανοίγουν και τους κλείνουν. Πότε θα στέλνω σήμα, πότε όχι. Ναι. Σε συγκεκριμένους ανθρώπους. Το έχω κάνει πολλές φορές. Ύστερα μου λέτε, λοιπόν, εκτός των άλλων, αυτά θα τα πω συνοπτικά. Λοιπόν, είναι και κεραίες μετάδοσης και σήματος. Αυτό το ξέχασα να το πω. Λοιπόν, μέσα τους τα εμβόλια, τι είχαν άλλο? Κύτταρα εκτρωμένων παιδιών. Για ποιο λόγο? Για την βλασφημία. Για την βλασφημία, κατά το Θεό. Πήρατε τα εμβόλια και γίνετε βλάσφημοι απέναντι στο Θεό. Δεν περιμένατε να δείτε, να ακούσετε. Τόσοι βγαίνανε. Γιατροί. Μεγάλοι γιατροί. Γενετιστές γιατροί. Όπως ο Μοντανιέ. Όπως ο Μαγδί. Τρέξατε να προλάβετε. Έχει κύτταρα μέσα από εκτρώσεις παιδιών. Βλασφημία. Και στην ουσία κανιβαλισμός, που είναι πάλι βλασφημία. Τι άλλο έχει? Το έλεγε λίγο καιρό πριν πεθάνει ο Μοντανιέ. AIDS. Ναι. AIDS, αυτή την αρρώστια της πορνείας. AIDS. Ναι. Που το βάζανε χωρισμένο αποσπασματικά μέσα, το κύτταρο του συγκεκριμένου ιού, και ενωνόταν στην τρίτη δόση και γινόταν ολοκληρωμένος ο ιός. Το έλεγε ο Μοντανιέ. Τι άλλο έχει μέσα? Αδενοϊό χιμπατζή. Θα συγκυρίσουν στην εποχή που περιγράφει ο Δαρβίνος, άλλος παραμυθάς, ότι προερχόμαστε από τους πυθίκους. Θα σε κάνουν χιμπατζή, άνθρωπε. Τι είναι? Και το λεγόμενο όλο αυτό, το mRNA, η τεχνολογία, η ακίδα πρωτεΐνης, και αυτή περνάει στους ανθρώπους. Είδατε κανέναν να έχει ανοσία από το εμβόλιο? Μάλλον ανοησία έχουνε. Γιατί πεθαίνουν τακτικά. Κάθε λίγο θα ακούσεις. Μπαμ και κάτω, ξαφνικίτιδα. Που και αυτή την προέβλεψε ο Μοντανιέ. Ότι θα πεθαίνουν σύντομα. Μέσα σε μια πενταετία θα αρχίσουν να πεθαίνουν φοβερά, είπε. Λοιπόν, τι είναι το mRNA? Τι είναι το RNA στην ουσία? Λοιπόν, το message RNA αυτοί λένε, το message το αφήνω στην άκρη, το μήνυμα του RNA. Τι είναι το RNA? Το RNA είναι αυτό που διαβάζει το DNA του ανθρώπου, διαβάζει το DNA και δεν το αφήνει να κάνει λάθη. Δεν το αφήνει να κάνει λάθη. Και έτσι τα κύτταρα δημιουργούνται και αναπλάθονται σωστά. Τι βλέπουμε τώρα? Αλλάζοντας το mRNA, το RNA, αλλάζοντας το RNA, οι άνθρωποι αρχίζουν, παθαίνουν πολλούς καρκίνους. Ναι. Πρώην συνάδελφός μου, καρκίνο στο προστάτη.
Και τον έλεγα, μην κάνεις εμβόλια. Και πήγε και τα έκανε. Καρκίνος, αβέρτα. Και μάλιστα αυτούς τους λεγόμενους καλπάζων καρκίνους. Στα γρήγορα, τα τέλος. Τα τέλος. Εντάξει, τα εγκεφαλιακά και τα άλλα και όλα της καρδιάς που παθαίνουν είναι από το γραφένιο. Που το γραφένιο είναι ένα υλικό το οποίο το χρησιμοποιούν για να μεταφέρουν, το χρησιμοποιούν σαν πλατφόρμα για να μεταφέρουν πάνω τα νανορομπότ στην αρχή. Μετά διαχωρίζονται μέσα όταν μπουν στον άνθρωπο. Λοιπόν, αυτοί με όλα αυτά θεωρώ, ο Θεός ξέρει όμως αν υπάρχει μετάνοια για αυτούς, εγώ δεν μπορώ να πω τίποτα, δεν ξέρω, θεωρώ ότι είναι τελειωμένοι. Τα δε ιδέα ακίδα πρωτεΐνης δεν κάνει τίποτα άλλο από το να αποπροσανατολίζει το θύμο αδένα του ανθρώπου. Ο θύμος αδένας είναι ένας αδένας που παράγει τα ταφ λεφοκύτταρα, τα οποία είναι οι πολεμιστές του οργανισμού κατά των ιών και γενικά όλων των παθογόνων. Ο θύμος αδένας έχει μνήμη. Η ακίδα πρωτεΐνης καταστρέφει τη μνήμη του θύμου αδένα. Όλα τα άλλα είναι βλακίες που μας λένε. Η μνήμη του θύμου αδένα είναι κάθε φορά που μπαίνει ένας ιός, όταν τον πολεμάει, καταγράφεται ο ιός και όταν ξαναμπεί παρόμοιος ιός, έστω και λίγο μεταλλαγμένος, αναπροσαρμόζει τους πολεμιστές του, τα τάφ λεφοκύτταρα δηλαδή, στη νέα αυτή μετάλλαξη. Έχουν παραπλανήσει το θύμο αδένα. Και γι' αυτό βλέπατε και έλεγε ο άλλος, μα εγώ έκανα 5 εμβόλια. Αλλά πάλι έπεσα στο κρεβάτι. Φυσικά. Φυσικά. Δεν θα πέσεις. Αφού ο θύμος αδένας πια δεν γνωρίζει. Έχει ξεχάσει. Το σβήσαν τη μνήμη του. Και έτσι λοιπόν, σε αυτούς τους λεγόμενους εμβολιασμένους, πάμε σε μια άλλη κατάσταση τώρα. Την κατάσταση του μεταθροπισμού. Μεταθροπισμός. Το μετα στα εβραϊκά σημαίνει νεκρός. Άρα τι έχουμε? Νεκροί άνθρωποι. Όπως θέλετε, αναλύστε το. Στα ελληνικά είναι ακριβώς αυτό. Μετα-άνθρωπος. Και ο μεταθροπισμός στην ουσία είναι αυτό που τους έχουν καταντήσει μηχανές. Είναι μηχανές πια. Συσκευές. Δυστυχώς δεν ακούγανε, δεν ψάχνανε, δεν είχανε το Χριστούλη μας γιατρό. Δεν τον είχανε. Και θέλανε τους γιατρούς των ανθρώπων. Ναι, καλή είναι κι αυτοί. Καλή είναι. Αλλά όταν είναι γιατροί σωστοί, με τον όρκο το σωστό που έχουν δώσει, όχι σαν αυτό να το, πώς το λένε κιόλας, την πουτικομαμία αυτή εκεί που τον έχει κάνει και ο Μπαρθολομαίος και του έχει δώσει και αξίωμα, πώς το λένε αυτό, να πούμε, τέλος πάντων.
ο έτσι αλλιώς, τέλος πάντων. Ο Τσιόδρας. Μπουτικομαμία αυτή. Και κάτι άλλο σαν κι αυτόνα. Είναι... Τους ακούγατε αυτούς? Τι να πω τώρα? Να πω ότι καλό να πάθετε? Δεν θα το πω, εντάξει. Με συγχωρείτε. Σας φώναζα. Πριν ακόμα σας πασάρουν το εμβόλιο. Τότε, στην αρχή του κορονοϊού. Πετάξτε τις τηλεοράσεις από τα μπλακόνια, ρε. Πετάξτε τες. Έπαθα τίποτα εγώ που έχω να δω τηλεόραση 30 χρόνια. Και επιλέγω μέσα από το κινητό μου έστω τι θα διαβάσω. Να έχουμε τον κάθε επαγγελάτο να μας λέει τι θα κάνουμε και να μας δείχνει στην τηλεόραση σαν γιατρός τα πνευμόνια το άλλο και να λέει να αυτά κάνει κορονοϊός. Ρε άισι χτύρ κοπρίτες. Κοπρίτες. Το ότι σκοτώναν τους ανθρώπους μέσα στα νοσοκομεία για να λένε ότι πήγαν από κορονοϊό. Και να σου βγαίνει μετά ο Τσιόδρας και να λέει «Α, ήτανε με κορονοϊό». Ναι, βέβαια. Ο άλλος είχε καρκίνο, πέθανε από καρκίνο. Πέθανε, λέει, από κορονοϊό. Και μετά μας το είπε. Με κορονοϊό. Για να κάνουν αυτό που θέλουνε. Για το σχέδιο του Αντιχρίστου ήταν όλα. Να φέρουν τον κόσμο εδώ που το φέρανε. Να δεχτείτε όλοι σας, εσείς που δεχτήκατε, να δεχτείτε, να σφραγιστείτε. Κι εγώ τρελός, σας τα φώναζα. Δεν ακούγατε, ο τρελός. Ένας με άκουσε. Από εκεί, από τη δουλειά μου. Ένας συνάδελφος με άκουσε. Και πιστεύω να με ακούσει και τώρα, ο Τάσος, να μην πάρει ούτε τα υπόλοιπα αυτά εδώ που φέρνουν. Τουλάχιστον το παιδί αυτό δεν έκανε εμβόλια. Άκουσε εμένα. Γιατί τον έδειξα. Τον έδειξα που έπιανα τον άλλον δίπλα έπιανα με το Bluetooth, με το κινητό. Και του λέω, δες Τάσο, αν το κάνεις θα γίνεις κι εσύ μηχανή. Θα μπορεί να με ακούει κιόλας ο Τάσος. Καλή τώρα. Λοιπόν, δεν μ' ακούγατε. Ο τρελός. Ναι, να είμαι τρελός εγώ θέλω. Μ' αρέσει να είμαι τρελός. Να σας μπαίνω στο μάτι. Και εσάς και το κολοσύστημα που σας κυβερνάει. Για ακόμα μια φορά. Σας το λέω. Προσέχετε τα παιδιά να μην πάρουνε την κάρτα αυτή εδώ, τη νέα ταυτότητα. Και εσείς προσέχετε. Είναι κόλαση. Είναι μαρτύριο. 1000 φορές να πεθάνω τώρα εδώ παρά να δεχτώ κάτι τέτοιο. Να πεθάνω εδώ επί τόπου. Αν θα πεθάνω τώρα θα έχω να δώσω λόγο μόνο για τις προσωπικές μου αμαρτίες. Αν θα πεθάνω μετά από την κάρτα θα έχω να δώσω λόγο ότι έσκυψα στον Αντίχριστο. Ότι έγινα ένα με αυτόνα. Ότι τον προσκύνησα σαν Θεό. Όχι λοιπόν. Θεός μου είναι ο Κύριος
Εδώ, Θεός μου και σωτήρ μου, ο τριαδικός Θεός. Κανένα αντίχριστο δεν θα προσκυνήσουμε, όλοι μας. Δεν το χρειαζόμαστε. Κανένας δεν είναι πάνω από το Θεό μας. Κανένας δεν μπορεί να τον πλησιάζει το Θεό μας. Από αυτούς τους αλητήριους. Όχι να βγει από πάνω. Τι έχουμε να φοβηθούμε? Ποιον να φοβηθούμε? Φόβο Θεού θέλουμε μόνο. Αυτό πρέπει να έχουμε. Να φοβόμαστε τον Θεό, όχι με το φόβο αυτόν που φοβόμαστε τον καθέναν γύρω μας, το δολοφόνο ή οτιδήποτε. Όχι, με το φόβο που έχουμε στον πατέρα μας. Στον πατέρα μας. Και να παρακαλάμε, όπως ο άσωτος. Δέξου με, πατέρα μου, ως έναν των μισθείων σου. Αυτό χρειάζεται. Αυτός είναι ο φόβος του Θεού. Πατερικός φόβος. Να έχουμε το φόβο για τον πατέρα μας. Δεν είναι κακός ο Θεός μας. Πανάγαθος είναι. Πανάγαθος. Μέχρι που έστειλε τον Υιόν του, τον Λόγο του. Και έπαθε για μας. Και πέθανε. Και αναστήθηκε για μας. Τι να φοβηθούμε? Τίποτα δεν φοβόμαστε. Τίποτα για κανέναν. Θα αγαπάμε τον Χριστούλη μας. Θα τον αγαπάμε γιατί μας αγάπησε πιο πολύ από ότι τον αγαπάμε εμείς. Και εμείς έχουμε υποχρέωση να τον αγαπάμε. Μας αγάπησε πιο πολύ και μας αγαπάει. Και περιμένει έστω και το λίγο να το πούμε. Έστω και ένα κυριελέισον. Για να μας τραβήξει. Να μας πάρει μαζί του. Συγχωρεί τα πάντα. Τα πάντα συγχωρεί. Δεν συγχωρείται όμως με τίποτα να σκύψουμε στο αντίχρηστο σύστημα. Αυτό δεν θα το συγχωρέσει. Γιατί τον αρνούμαστε. Και η ταυτότητα δεν είναι απλά άρνηση. Είναι εντελώς πάτος να πάρουμε ταυτότητα. Δεν είναι άρνηση μόνο του Χριστού. Δεν θα υπάρχει μετάνοια εδώ, να το ξέρετε. Δεν θα υπάρχει μετάνοια. Και δεν το λέω εγώ, στην Αποκάλυψη είναι γραμμένο. Ξέρετε πόσες φορές γράφει ότι τους έδωσε πληγές και ου μετανόησαν. Πόσες φορές? Πάμπολες. Και ου μετανόησαν. Αμετανόητοι. Αμετανόητοι άνθρωποι. Αμετανόητοι. Ακόμα και στο τέλος τους δίνει τη δυνατότητα να μετανοήσουν. Και δεν μετανόησαν. Μέχρι και στον διάβολο ακόμα. Αν ο διάβολος δεν έλεγε το Θεό, Θεέ μου, μετανόησα, πάρε με, θα τον έπαιρνε. Πόσο μάλλον τον άνθρωπο. Πόσο μάλλον τον άνθρωπο που τον έχει
τον έχει πλάσει διαχείρας του. Εχείρε σου επίσης με και έπλασάς με, λέει το τροπάριο. Πόσο μάλλον για τον άνθρωπο. Αλλά δεν θέλουμε. Δεν θέλουμε. Ψαχνόμαστε και τα καθημερινά. Τα καθημερινά. Τι να τα κάνεις. Τι να τα κάνεις. Τι να τα κάνεις. Τρέχα. Τρέχα στην καφετέρια. Με το καφεδάκι. Με το αραλίκι. Με το τσιγάρο. Τρέχα. Τι θα σου προσφέρει. Εδώ είναι, επίγειο είναι. Τρέχα στα μπουζούκια, χόρεψε. Τι θα σου προσφέρει. Θα σου εφράνει για λίγο τι. Την ψυχή. Η ψυχή δεν εφραίνεται από τέτοια. Φαινομενικό είναι ότι θα σε εφράνει οτιδήποτε αυτά την ψυχή σου. Η ψυχή θα εφρανθεί όταν φτάσει στο επίπεδο να μπορεί να επικοινωνεί με το Θεό. Να γίνει ξανά η πνοή του Θεού. Έχουμε κόψει όλη τη σύνδεση από το Θεό. Την κόψαμε τη σύνδεση. Πνοή Θεού είμαστε όμως. Η ψυχή μας είναι πνοή Θεού. Κι όμως δεν θέλουμε το Θεό. Δεν θέλουμε να είμαστε η πνοή Του. Θέλουμε το χωμάτινο κορμί μας. Που θα το πάνε τα σκουλίκια. Και να πάει η ψυχή μας στην κόλαση. Αυτό ζητάμε. Βλάσφημοι όλοι μας. Όλοι μας βλάσφημοι. Βλάσφημοι. Όλοι μας κάνουμε αμαρτίες. Αλλά τουλάχιστον μην πέσουμε σε αυτή τη μεγάλη. Τη μεγάλη. Να γίνουμε δούλοι του Αντιχρίστου. Αντί να είμαστε δούλοι Θεού. Δούλοι Κυρίου. Όλες οι αμαρτίες θα συγχωρηθούν. Αυτή δεν θα συγχωρηθεί. Και όπως σας έχω ξαναπεί, δεν συγχωρούνται οι αμαρτίες πρώτον της αυτοκτονίας, το να παραδώσει το σώμα σου να καεί αντί να κυδευτεί, η βλασφημία κατά του Αγίου Πνεύματος και η προσκύνηση του Αντιχρίστου. Δεν σώζουν αυτά, κολλάζουν. Γι' αυτό λέω, αδελφοί μου, εις το όνομα του Κυρίου και Θεού, του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, μην δέχεστε τίποτα από το αντίχριστο σύστημα. Να μην δεχτούμε τίποτα κανείς. Να προστατέψουμε τα παιδιά μας. Να μην πάρουν τίποτα από αυτά. Και να βαδίσουμε στο δρόμο του Θεού. Και ας είναι με μαρτύριο. Το χωμάτινο κορμί μας θα σκοτώσουν. Την ψυχή δεν μπορεί να την πειράξει κανείς. Κανείς δεν μπορεί να πειράξει την ψυχή. Μόνοι μας την παραδίδουμε να μας την πειράζουν. Μόνοι μας. Εμείς αφήνομαστε. Κανείς δεν μπορεί να πειράξει την ψυχή μας. Κανείς. Αλλά αφήνουμε σε δεύτερη μοίρα
σε δεύτερη μοίρα την ψυχή μας. Κοιτάμε πρώτα το κορμί μας. Τι να το κάνεις? Για το κορμί έχει δώσει και για αυτά ο Θεός. Αντί να κάνεις πορνεία, να παντρευτείς. Αντί να είσαι μέθησος, να έχεις μέτρο. Αντί να είσαι κλέφτης, να εργαστείς για το ζήν. Αντί να είσαι ψεύτης, να είσαι αληθής στους γύρους σου. Έδωσε και για το κορμί μας αυτά. Έδωσε. Αλλά βλέπεις, φτάσαμε όλοι στον πάτο. Η πορνεία πάει και έρχεται. Η κλεψιά, η απατεωνιά. Κάποτε λέγανε οι παλιοί να ψηφίσει κάτι και το γείτονα. Τώρα ξέρεις τι λένε? Οι καινούργοι. Να ψηφίσει ο γείτονας, να του κλέψω την κατσίκα. Όλοι να ζηλεύουνε. Τι έχει κάνει ο άλλος? Μα τι έκανε, δικό του πρόβλημα είναι. Να θέλω να ξεπεράσουν τον άλλον. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο, ρε εγωιστοί άνθρωπε? Τι σε ενοχλεί που άλλος έκανε, τι έκανε? Αντί να θέλετε να ξεπεράσετε τον εαυτό σας, να υπερβείτε τα γήινα όρια και να φτάσετε στην θέωση, εκεί που σας θέλει ο Θεός, προσπαθείτε να ξεπεράσετε τον γείτονα. Έκανε πισίνα, να κάνω κι εγώ πισίνα. Ωραίο σπίτι να κάνω κι εγώ. Ωραίο αυτοκίνητο κι εγώ. Και εγώ. Και καθημερινά σας βολοδέρνει αυτή η σκέψη συνέχεια και αφήνετε όλα τα άλλα, αφήνετε τα της ψυχής σας και ασχολείστε με πώς θα ξεπεράσετε τον γείτονα. Εγωιστοί άνθρωπε. Ο εγωισμός. Και αυτό ακριβώς είναι που θα σας φάει τώρα. Τους πολλούς. Και θα πάρετε την ταυτότητα. Θα την πάρετε οι πολλοί. Γιατί δεν ταπεινώνεστε? Θέλετε να ζητάτε πιο πολλά συνέχεια? Θα έρθει ο καιρός της πείνας. Θα έρθει ο καιρός της πείνας όμως. Γιατί από την κοιλιά θα πιάσει ο διάβολος. Από την κοιλιά. Και θα τρέξετε όλοι για να πάρετε τα καλούδια του. Μαζεύουνε το χρήμα. Το χρήμα το μαζεύουν όλοι αυτοί. Όλοι. Σόρος, Μόρος, Κόλος. Για τον Αντίχριστο το μαζεύουν. Αλλά το χρήμα δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Όσο χρήμα και να έχει, δεν μπορεί, αν δεν θέλει ο Θεός, να ταΐσει τους ανθρώπους, ο Αντίχριστος. Και θα πει κάποια στιγμή, όπως μας το λέει στην Αποκάλυψη, μα τι να σας κάνω, εγώ δεν έχω να σας ταΐσω. Έχει καιρό να βρέξει. Έχει καιρό να βρέξει. Τα Σπαρτά μας πήγαν χάλια φέτος. Όλα, γενικώς. Και πάλι δεν θα καταλάβετε όμως. Και πάλι. Τώρα είναι καιρός. Καιρός ομολογίας. Καιρός της άρνησης του Αντιχρίστου. Τώρα. Μετά θα είναι αργά. Δεν θα υπάρχει γυρισμός μετά. Για κανέναν. Να το ξέρετε.
Εγώ είπα και ελάλησα. Και αμαρτία νουκ έχω. Στο χέρι σας είναι όλοι. Όλοι στο χέρι σας έχετε τη δικιά σας την ψυχή. Εγώ δεν κρατώ κανένας την ψυχή παρά μόνο τη δική μου. Και για τη δική μου θα παλέψω. Μιλάω μόνο γιατί είναι σωστό, είναι θέλημα Θεού οι άνθρωποι να προσπαθούν να νοθετήσουν τους γύρω τους. Και γι' αυτό μιλάω. Αλλά δεν μπορώ να μιλάω συνέχεια. Κάποια στιγμή θα πρέπει και εγώ να φύγω. Θα φύγω. Πρέπει αναγκαστικά να τα παρατήσω όλα. Θα πάρω όσους ανθρώπους με ακολουθήσουν μαζί μου και θα φύγουμε. Όσοι θέλουν και όσοι έχουν τη διάθεση να είναι με τον Χριστό και όχι με τον Αντίχριστο, πρέπει να ασχοληθούν με την ψυχή τους και να μην δεχτούν τίποτα από αυτά που φέρνει η νέα τάξη. Μήτε ταυτότητα, μήτε προσωπικό αριθμό, μήτε τον άλλον αριθμό που θα βγάλανε για τους γιατρούς, όχι ο ΆΜΚΑ, τώρα ένα καινούργιο έρχεται για τη συνταγογράφηση και έτσι αλλιώς, που θα γίνεται μόνο μέσω κινητού, θα πηγαίνεις με το κινητό και θα κάνεις συνταγογράφηση. Τίποτα. Τίποτα. Αν είναι να πεθάνουμε δίχως φάρμακα, να πεθάνουμε για τον Χριστό. Δεν θα πάμε να σφραγιστούμε για να πάρουμε φάρμακα για να ζήσουμε τι. Μια μέρα παραπάνω, 2, 5, 10. Άντε και ένα χρόνο τι θα γίνει. Σας πληροφορώ ότι εγώ ζω ακόμα. Μετά από καρκίνο. Μερικοί το ξέρουν, το έχω πει. Έκανα εγχείρηση, πήγα σε γιατρό, ναι, τότε, το 1990. Δεν έχω πάρει ούτε ασπιρίνη από τότε. Τα άφησα όλο στο Θεό. Όλα στο Θεό τα άφησα. Και κάθε μέρα αυτό λέω. Θεέ μου, ό,τι πεις εσύ. Ό,τι πεις. Δεν θέλω να έχω δική μου βούληση για τη ζωή μου. Κάνω ό,τι μπορώ σε κάτι λίγα προσωρινά, μόνο και μόνο απλά να υπάρχω μαζί σας. Όλα τα άλλα τα έχω αφήσει και εγώ στο Θεό. Και δόξα τω Θεώ, δεν έχω αρρωστήσει ποτέ μέχρι τώρα. Από τότε και ξανά. Πεθάνα γύρω μου, στην οικογένειά μου από καρκίνο πολύ. Εγώ έζησα. Θέλημα Θεού ήταν. Έτσι να το ξέρετε και αυτό. Ήθελα να σας το πω. Από το 1990 δεν έχω αρρωστήσει ποτέ ξανά. Δεν έχω πάει ποτέ σε γιατρό. Δεν έχω πάρει ούτε ασπιρίνη. Αν δεν είναι του Θεού, αυτό πιανού είναι.
Και εγώ τώρα θα πρέπει να πάω να πάρω το σύμπαντα του Αντιχρίστου? Όχι. Όχι. Έτσι πρέπει να κάνουμε όλοι. Όλοι πρέπει να είμαστε με το Θεό. Δεν μπορούμε να επιζητούμε την κόλαση. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Έχετε διαβάσει την Αποκάλυψη? Το ποτάμι της φωτιάς θα περνάει αδίπλα και θα πέφτουνε μέσα οι κολλασμένοι. Γιατί να είμαστε εμείς? Κανένας δεν θέλω να είναι. Θα ήθελα όλοι οι άνθρωποι να γυρίσουν στο Δημιουργό, στο Θεό μας, στον πλάστη μας. Αλλά δεν γίνεται. Βλέπετε, ο Θεός έχει αφήσει άπειρη ελευθερία στον άνθρωπο. Αυτεξούσιο να κάνει ό,τι νομίζει. Δεν τον τραβάει με το ζόρι. Θα ήθελα όμως, όλοι οι άνθρωποι να σωθούνε. Να μείνει ο διάβολος σκέτος. Να μην πάρω ούτε έναν. Θα το ήθελα. Να μείνει μόνος του, ο ρημαδιασμένος, ο Ιωσφόρος. Καταλαβαίνετε τώρα? Προσέχετε. Μακριά από τα συστήματα του Αντιχρίστου. Μακριά. Μην τα δέχεστε. Και ο Χριστός θα μας βοηθήσει. Ναι. Και αυτούς που θα λιγοψυχήσουνε την τελευταία ώρα και δεν θα μπορέσουν να μαρτυρήσουνε, θα τους πάρει με κάποιο τρόπο ο Θεός, γιατί στάθηκαν μέχρι τότε. Και αυτούς που θα μαρτυρήσουνε θα τους κρατήσει όρθιους. Ναι. Μας λένε οι Άγιοι, τους αδύνατους που έχουν πίστη αλλά δεν θα αντέξουν το μαρτύριο, θα το σκεπάσει με τις πτερούγες του αητού ο Θεός. Θα περνάνε από δίπλα τα σκυλιά της νέας τάξης και δεν τους βλέπουνε. Ναι. Γιατί αγαπάει ο Θεός. Μας αγαπάει όλους. Και το πιο τελευταίο ακόμα, θέλει να σωθεί. Αλλά δεν μπορεί να επεμβεί. Δεν θέλει να επεμβεί. Γιατί έδωσε απόλυτη ελευθερία στον άνθρωπο. Δεν θα ήταν τίποτα για τον Θεό και να εξαφανίζει τον διάβολο και τον Αντίχριστο και τα πάντα. Όμως δεν θα το κάνει. Δεν θα το κάνει γιατί θα σταματήσει και την ελευθερία των ανθρώπων εκεί αναγκαστικά μετά. Το αυτοεξουσίο του ανθρώπου θα σταθεί εκεί. Δεν θα έχει τι να αντιμετωπίσει. Σαν να πας σε ένα σχολείο και να σου πετάξουν όλα τα βιβλία και να μην υπάρχει δάσκαλος και να κάθεσαι και να κοιτάς τον τοίχο. Αυτό ακριβώς θα γίνει. Οπότε το σχολείο πρέπει να το περάσουμε. Έχουμε τα βιβλία μας,
τους Αγίους μας, τους δασκάλους μας. Με αυτά θα βαδίσουμε. Με αυτά. Δάσκαλοι μας είναι όλοι Άγιοι. Και διευθυντής, ο πατέρας όλων, πάνω από όλους τους Αγίους, είναι ο Κύριος μας, είναι η Παναγία μας, είναι οι Αρχάγγελοι, μας προστατεύουν αυτοί, μας προστατεύουν. Και εσείς οι μοναχοί που δεν βγαίνετε στον κόσμο έξω, δεν βγαίνετε, και οι παπάδες, τι λόγο θα δώσετε? Περιμένει ο Ιωάννης ο Πρόδρομος, περιμένει εσάς περιμένει, για να γεμίσει το τάγμα το 10ο. Το τάγμα που εξέπεσε. Περιμένει εσάς. Τι κάνετε εσείς? Βγείτε έξω. Μιλήστε στους άνθρωπους. Ελπίζω να μην σας κούρασα, αδελφοί μου. Για άλλη μια φορά σας λέω, μην κάνετε το θέλημα του Αντιχρίστου. Το θέλημα του Πατέρα μας να γίνει μόνο. Και ο Πατέρας μας θέλει όλες τις ψυχές να γυρίσουν μαζί του. Όλες. Και εμείς να προσευχόμαστε, να παρακαλάμε για τους γύρω μας, να τους φωτίσει ο Θεός να βγουν από την πλάνη και να ακολουθήσουν τον δρόμο του Θεού και όχι του Αντιχρίστου. Αγαπητοί μου αδελφοί, εύχομαι ο Κύριος σας φωτίζει όλους, να σας ευλογεί, κάθε πράξη σας να είναι ενάρετη, κάθε σκέψη σας να είναι αγνή, κάθε πράξη σας να είναι άμεμπτη, κάθε λόγος να είναι καθαρός, αληθέστατος, και να έχετε τη δύναμη να αρνηθείτε τα πάντα της νέας τάξης του Αντιχρίστου. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Δόξα σε ο Θεός, η επίσημον δόξαση. Προσκυνούμε Πατέρα Υιών και Άγιον Πνεύμα, τριάδα ομόσιον και αχώριστον. Αμήν, αδελφοί μου. Σας εύχομαι μια καλή και ευλογημένη συνέχεια και θα τα ξαναπούμε πάλι. Όσο μπορούμε θα το παλέψουμε.